Και πού βρισκόμαστε Τώρα καθαρογράφουμε να επιδώσουμε. Ο εισαγγελέας δεν απαντάει πουθενά. Ούτε βρω κανένα πατή. Τα ταμάρια. Είναι νόμιμη και τα ταμάρια. Αλλά. Αυτό κλείνει κάθε βράδυ εδώ. Και εγώ τώρα που το βλέπω χρυσό. Άρα το κλείνει από εδώ, θα έκανε τώρα εδώ. Λοιπόν, θα κλείνει το βράδυ καλό από το παλιά. Ναι, για τα ταμάρια κλείνουν. Έχουν δύο ταμάρια κάτω και μάλλον τα αυτή τα κλείνουν. Αυτό είναι σε δημόσιο δρόμο απαγορεύεται. Αυτό. Πώς το έχουν βάλει τώρα. Καλώς. Ήρθαν οι Τούρκοι, Βγήκαν οι Τούρκοι. Μπράβο, εντάξει, γιατί περιμένουν τα παιδιά εδώ πέρα να μπουν μέσα. Είναι κλειστός ο δρόμος και δεν μπορεί να έχει πρόσβαση η πυροσβεστική υπηρεσία. Όχι, όχι, Έχουν κλείσει με μπάρα δημόσιο δρόμο. πλησιάζουμε κάτω χαμηλά να πάρουμε λήξη από κοντά. Στο θερμοσπρές δεν είχε εκεί. Απέναντι. Αυτός εδώ, μπροστά μας εδώ. Αυτό πέρσι φέτος να σπαστεί. Πέρσι ήταν εδώ. Και όλα Αυτό εδώ, φέτος έχει σπαστεί όλο. Όχι, αυτό το έχουν πάρει. Αυτό έχει σπαστεί φέτος. Θυμάμαι πέρσι δεν το προχωρούσα εκεί. Είχα πάει εκεί. Φέτος έχει σπαστεί αυτό, το θυμάμαι. Πέρσι ήταν εδώ πέρα, δεν ήταν. Ναι, το είχαν καθαρίσει για να βάλει δέντρα. Έχουμε ειδοποιήσει τώρα να ανοίξει. Τώρα το καπνό το... Ποιος την έβαλε, μόνο τους πήραν αυτά, να βλέξεις, να βράζουν από κάτω. Σκάνε γκαζάκια, γίνεται της κολάσεως. Έλα, τα πούμε μετά στην Ο καπνός ήδη φτάνει. Ναι, 10 και μισό εδώ. Είναι σαφαλή. Είναι την πετάει απάνω. Ο Στρόφυλας. Ο νεολιθικός οικισμός του Στρόφυλα. Το προϊστορικό λιμάνι. Ο σκουπιδότοπος. Όλα αυτά που βλέπετε μέσα σε κηρυγμένο αρχαιολογικό χώρο. Λατομεία, σκουπίδια μέσα σε κηρυγμένο αρχαιολογικό χώρο. Πλησιάζουμε τη φωτιά. Εκρήξεις ακούγονται. Έλα λίγο από το πάνω. Παρακαλώ. Τα παίρνει μέσα δίπλα και είναι ακριβώς. Δεν θα δείξουμε και μεθαύριο. Δεν είμαστε δίπλα, είμαστε εδώ. Ναι, ναι. Λοιπόν, άντε τώρα θα δούμε. Τι αυτό. Έλα, για πέρα.
Ωραίος αρχαιολογικός χώρος, παιδιά. Αξιοποίηση αρχαιολογικού χώρου. Τα γαράδες δεν είναι τίποτα μπροστά στη Σταυροπέδα. Και όλα αυτά μέσα σε κηρυγμένο αρχαιολογικό χώρο. Έτσι αναδεικνύονται. Έτσι προστατεύεται η πολιτιστική μας κληρονομιά. Δείτε. Αυτά όλα έπρεπε να είχαν φύγει μέχρι 1η Αυγούστου 2006. Το νεολιθικό λιμάνι. Ακούτε τις εκρήξεις. Νεολιθικός οικισμός του Στρόφυλλα. Και μέσα στον αρχαιολογικό χώρο, σε απόσταση αναπνοής, μέσα στον αρχαιολογικό χώρο, γίνεται πανικός. Λατομεία σκουπίδια μέσα σε κηρυγμένο αρχαιολογικό χώρο, παιδιά. Ελάς στο μεγαλείο σου. Αξιοποίηση μόνο της αρχαιότερης πόλης της Ευρώπης.